Καλημέρα, καλημέρα, καλημέρα. Πάμε να κάνουμε ένα story time εγκυμοσύνης και γέννας. Λοιπόν, εγώ όπως ξέρετε και έχετε δει σε άλλα βίντεο που έχω ανεβάσει, είχα δύσκολη εγκυμοσύνη, 9 μήνες είχα εμετούς, κατάλαβα ότι ήμουν έγκυος πριν να έχω καθυστέρηση, είχα καούρες έντονες από την αρχή. Βέβαια, εγώ μόλις είχα ξεμπαρκάρει, οπότε θεώρησα, επειδή δεν έτρωγα και καλά στο καράβι και επειδή τρώγαμε full βαριά φαγητά με τον άντρα μου, θεώρησα ότι ίσως μας πειράζουν, μου κάθονται βαριά τα φαγητά μετά από τόσους μήνες. Ε, Ήμασταν στο πατρικό μου και επιστρέψαμε Αθήνα. Ήθελα 2 ή 3 μέρες μέχρι να διαθετήσω και εν τω μεταξύ είχα μία εξαδέλφη που την αγαπώ πάρα πολύ και της έλεγα πω έχω καούρα, έχω καούρα, έχω καούρα και μου έλεγε συνέχεια μακάρι να είσαι έγκυος, μακάρι να είσαι έγκυος, μακάρι να είσαι έγκυος. Λένα, ναι, εσύ. Και λέω στον άντρα μου, την πρώτη μέρα που πήγαμε στην Αθήνα, δούλευε απόγευμα, δηλαδή 2-10, και του λέω, μπορείς να βρεις ένα φαρμακείο να πάρεις ένα τεστ εγκυμοσύνης? Και μου λέει ο άντρας μου, θα σου πάρω 2, ένα να κάνεις το βράδυ και ένα το πρωί. Εν τέλει, εγώ ήμουν χάλια όλη την ημέρα, είχα καούρες, με είχε πάρει και ξαδέρφη μου εκείνη την ημέρα που φτάσαμε Αθήνα. Παιδιά, έρχεται ο άντρας μου, λέω πάω να κάνω τεστ. Το κάνω, δεν πρόλαβε να περάσει ο χρόνος, ξέρεις, η αναμονή, βγήκε κατευθείαν θετικό. Τέλος πάντων, το λέω στον άντρα μου, αυτά δεν χρειάστηκε δεύτερο τεστ για να το επιβεβαιώσουμε, βγήκε αμέσως. Εγώ αυτόν τον πρώτο καιρό είχα εμετούς, είχα ζαλάδες, είχα καούρες full από την πρώτη μέρα. Θεωρώ, όχι από την πρώτη μέρα, θεωρώ από την ημέρα που έμεινα έγκυος, είχα καούρες. Το πρώτο τρίμηνο ήταν φυσιολογικό, normal, με εμετούς και με αυτά. Δυστυχώς έπαθα σοβαρή ιγμωρίτιδα, φοβήθηκα πάρα πολύ γιατί έχω και αλλεργικό άσθημα και είχα πάρα πολύ έντονο βήχα και μην χάσω το παιδί από το βήχα. Εν τω μεταξύ είχα πάει και στο γυναικολόγο στη Λαμία τότε, σε αυτόν που μου είπε ότι μπαίνω στο κλιμακτήριο για να κάνω έναν υπέρηχο, να δούμε ότι το μωρό είναι καλά, γιατί είχα έντονο βήχα. Το δεύτερο τρίμηνο ήταν και το τρίμηνο πιο σοβαρό, μάθαμε για το διαβήτη κύσης, είχα υπέρταση έντονη, μετακομίσαμε και στο νησί, οπότε ήταν λίγο ανάμεικτα τα συναισθήματα, φοβόμουν πάρα πολύ, προσπαθούσαμε να ρυθμίσουμε το ζάχαρο, δεν ρυθμίζονταν με τίποτα. Και το τρίτο τρίμηνο της εγκυμοσύνης, βασικά εγώ γέννησα ακριβώς στις 36 και 1 εβδομάδες. Εγώ συνέχιζα μέχρι την τελευταία ημέρα να κάνω εμετούς. Θυμάμαι έκανα συνέχεια εμετούς και έτρωγα πολύ περιορισμένα πράγματα, γιατί σκεφτείτε ότι ακόμα και το γάλα, έπινα ένα ποτήρι γάλα και είχα 300 ζάχαρο. Με διατροφή από διαβητολόγο που σχετίζεται με το διαβήτη κύσης, ακόμα και αυτά που μου έλεγε να φάω με πειράζανε πάρα πολύ. Με ινσουλίνες βαρούσα 6 ενέσεις την ημέρα, γύρω στις 60 μονάδες, 60 μονάδες ινσουλίνη. Φοβήθηκα πάρα πολύ για το ζάχαρο, είχα σταθερή πίεση 16, έκανα εμετούς, είχα καούρες full. Πήγα στην γιατρό μου 35 εβδομάδων και για 4 ημέρες. Η γυναικολόγος μου και η μέα μου είναι στο φροντίδα γυναικών Κυκλάδων. Έχουν ιατρείο και στο νησί της Τίνου και στην Αθήνα. Είναι γυναίκες που με βοηθήσανε σε όλη μου την εγκυμοσύνη, μου εξηγήσαν πράγματα που δεν ήξερα.
και με παρακολούθησαν πολύ στενά και ακόμα, ας πούμε, ό,τι και να χρειαστώ είναι δίπλα μου. Πήγα στην γιατρό μου 35 και 4 για να κάνουμε τον έλεγχο και τον υπέρηχο που μπαίνει στο μήνα σου και ίσως χρειαζόταν ένα τοκοκαρδιογράφημα. Μου έκανε τον υπέρηχο και έμεινε η γυναικολόγος μου, κοιτάζει τη μέα μου και της λέει «Ευαγγελία, νιώθω πολύ χαμηλά το παιδί». «Εντάξει», λέει η Ευαγγελία, «είναι και λογικό γιατί μπαίνει στο μήνα της». «Όχι», της λέει η γιατρός μου, «πραγματικά είναι πολύ χαμηλά το παιδί». Δηλαδή το κεφάλι του στον υπέρηχο το έβρισκε τέρμα κάτω. «Εντάξει», λέει, «θα τη δούμε μετά, ξέρεις». Τέλος πάντων, περνάει η ώρα και αυτά, όλα καλά. Μου λέει η γυναικολόγος μου, μάλλον δεν θα το γλιτώσει το καρδιογράφημα. Το κάναμε εδώ, στο νησί της Τίνου. Πραγματικά με ελέγχει πρώτα η μέα μου. Όχι, κάναμε πρώτα το καρδιογράφημα. Εγώ δεν ένιωθα τίποτα. Γενικά είχα συσπάσεις πολλές μέρες. Αισθανόμουν αυτό το πράγμα. Μου βάζουν τον τοκοκαρδιογράφο. Τελειώνει. Παίρνει το χαρτί η μέα, το πάει στη γυναικολόγο, έρχεται μέσα η γυναικολόγος. Με πιάνει από τον ώμο, μου λέει «Να σε ρωτήσω κάτι». Λέω «Τι?» «Πονάς?» Τους λέω «Όχι, εντάξει, νιώθω», λέω, «ένα μούδιασμα πίσω στη μέση μου, σαν ξέρεις πώς είναι να διαθετήσεις πρώτη μέρα. Αλλά όχι», λέω, «δεν νιώθω κάτι». Μου λέει «Κοιλιά σου σε πονάει?» «Όχι», λέω, κάπου, λέω, νιώθω, λέω, σαν τα πονάκια της περίοδου». Εγώ είχα συσπάσεις, γεννούσα. Εγκεφαλικό γυναικολόγος μου, τώρα στα μέρα δεν είχε και καράβι πιο μετά. Μου λέει «Σε παρακαλώ», μου λέει, «μείνε 3 μέρες στο κρεβάτι, μην κάνεις τίποτα». Πρώτα με ελέγχει από κάτω η μέα μου και το μωρό πιάνο έχει κατέβει τελείως κάτω, ήταν έτοιμο να βγει. Μου λέει η γυναικολόγος μου «Σε παρακαλώ, δεν θέλω να κάνεις τίποτα για 3 ημέρες, να μπεις 36 εβδομάδων. Να μην θεωρείται τόσο πρόωρο να πιάσεις τις 36 εβδομάδες. Γιατί και από τη ΜΕΝ, για να βγει ένα μωρό από τη ΜΕΝ έπρεπε να είναι ή 36 εβδομάδων ή 2 κιλά, όχι, 36 εβδομάδων, 2 κιλά να αναπνέει μόνο του και να σιτίζεται». Μου λέει «Σε παρακαλώ», μου λέει, «σε οικετεύω 3 μέρες στο κρεβάτι, δεν θέλω να κάνεις τίποτα, ούτε σκούπα». Εν τω μεταξύ εγώ, σε όλη την εγκυμοσύνη μου είναι ηλίθια. Με έβλεπες να καθαρίζω τα τζάμια, τους τοίχους, όλη μέρα να κάνω δουλειές. Και τον τελευταίο καιρό που με πονούσε και η μέση μου, πάρα πολύ, εγώ καθάρισα όλο το σπίτι. Βέβαια, είναι σύμπτωμα ότι πλησιάζει η γέννα και αυτό, γιατί πολλοί λένε ότι πριν γεννήσεις φτιάχνεις τη φωλιά σου. Τέλος πάντων, μου λέει «Σε παρακαλώ, μείνε 3 μέρες στο κρεβάτι». Ήτανε Πέμπτη και να μην γεννήσεις. Βγαίνει έξω από εκεί που ήμασταν, βλέπει τον άντρα μου, λέει «Θα σου πω κάτι, δεν θα τρομάξεις. Τη Δευτέρα», λέει, «θα την πάρεις και θα έρθετε στην Αθήνα. Την Τρίτη, Τετάρτη βαριά γεννάει». Ο άντρας μου ήταν έτοιμος να υποδημήσει. Πώς το λένε, περνάει, τέλος πάντων, εκεί μας εξηγούν κάποια πράγματα. Εγώ ήταν να γεννήσω στις 38 εβδομάδες με πρόκληση λόγω διαβητικής και υψηλής αρτηριακής πίεσης. Οπότε δεν ξέραμε αν θα πάμε φυσιολογικά ή καισαρική. Βέβαια το μωρό είχε εμπεδοθεί και ήταν έτοιμο να βγει, οπότε πρέπει να πήγαινε κάτι πολύ στραβό για να πεις ότι γεννάω καισαρική. Ή να μην άντεχε το σώμα μου, να είχα πίεση ή να ζορίζονταν πολύ ο μικρός. Τέλος πάντων, μένω στο κρεβάτι. Εν τω μεταξύ μου πετάει μια κουβέντα η μέα μου και μου λέει «Πόσο έχει σήμερα ο μήνας?» Δεν θυμάμαι πόσο ήτανε. Όχι, ήτανε 24 Μαΐου. Δεν θυμάμαι.
Ναι, αφού 27, όχι 26 πήγαμε στο νοσοκομείο, 27 το ξημέρωμα γέννησα. Οπότε ήταν 23. Εκεί κοντά τώρα 24-25 είχε σελήνη. Και έτσι πως μας εξηγούσε διάφορα πράγματα η γυναικολόγος μου, μου λέει η μέα μου, Πάπα! Λέω τι, έχει και σελήνη, θα σου φέρει γένα. Τι λες μωρέ, της λέω και εσύ, αλήθεια σου λέω, θα σου φέρει γένα. Παιδιά, περνάει η Παρασκευή, ήταν Πέμπτη, περνάει η Παρασκευή, το Σάββατο ξεκινάω εμετούς και τουαλέτα. Ξερνούσα και χεζόμουνα. Παιδιά, έτρεχα στην τουαλέτα και δεν προλάβαινα. Μου λέει ο άντρας μου, πάρε τη μέρα τηλέφωνο. Της λέω, καλά. Ήτανε Κυριακή. Κυριακή μεσημέρι. Είχαμε κλείσει εισιτήρια για να πάμε Τίνο Αθήνα Δευτέρα απόγευμα. Παίρνω τη μέρα μου τηλέφωνο, της λέω, Βαγγελία, δεν νιώθω καλά. Μου λέει, τι έχεις? Αμέσως κατευθείαν, σοβάρεψε. Λέω, κάνω εμετούς και πάω τουαλέτα. Και το είπα, έχει σελήνη! Εγώ δεν ήξερα ότι εμετή και η τουαλέτα ήταν σημάδια τι πλησιάζει γέννα. Άσχετα ότι άκουσα ένα σωρό κοτσάνες του τύπου μήπως έχεις γαστρεντερίτιδα και κάτι τέτοια. Τέλος πάντων μου λέει η μάνα μου, σε παρακαλώ, μου λέει, αγάπη μου, άλλαξε εισιτήρια και αλλάζω εγώ η έξυπνη από Δευτέρα απόγευμα, Δευτέρα πρωί. Και παίρνουν οι γονείς μου τα εισιτήρια τα απογευματινά και εμείς φεύγουμε με το πρωινό. Εν τω μεταξύ, εμένα τη Δευτέρα το πρωί με είχαν πιάσει, από την Κυριακή βράδυ δεν ήμουν καλά, είχα φουλ καούρα, ξερνούσα, ίδρωνα, ξείδρωνα, ήμουνα έτσι. Τέλος πάντων ήμουν νηστική κιόλας. Έρχεται Δευτέρα πρωί, ετοιμαζόμαστε, με ξύρισε και ο άντρας μου, τα ποδαράκια μου και αυτά, δεν υπήρχε περίπτωση, δεν μπορούσα, μου το είχαν απογορεύσει κάθε κίνηση να κάνω. Και έρχεται η Δευτέρα το πρωί, παίρνουμε το καράβι, εν τω μεταξύ εγώ είχα πόνους γένας κανονικά. Και να κάνω ουφ και ουφ και ουφ και ουφ. Δεν το πίστευε ο άντρας μου, Μου λέει, πονάς? Δεν ξέρω, του λέω, κάτι νιώθω. Τέλος πάντων στο καράβι μετά μέσα, εγώ δεν ήμουν καθόλου καλά, είχα φουλ καούρα, να του λέω, δεν ξέρω, σήκω, πήγαινε, βρες μια κοκακόλα, κάτι, να με βοηθήσεις. Ευτυχώς είχα κόψει και 2 μέρες την ινσουλίνη, γιατί θέλαμε να την κόψουμε νωρίτερα πριν τη γέννα, γι' αυτό θα πήγαινα προγραμματισμένα, για να μην κάνω 2 μέρες ινσουλίνη. Και την είχα κόψει εγώ από την Πέμπτη. Δηλαδή από όταν μου το είπε η γιατρός κομμένα, γιατί δεν ήξερα πότε θα γεννήσω. Και δεν αισθανόμουν καλά στο καράβι και ξεφύσαγα και όχι και όχι και όχι και αχαχα και πρόσεξε, εγώ κατάλαβα ότι πονάω και ότι γεννάω επειδή δεν βολευόμουν στη θέση του καραβιού. Να κουμπάω μπροστά, να κουμπάω πίσω, να κάνω δεξιά. Κάτι με ενοχλούσε πάρα πολύ. Και μπαίνω μέσα στο αυτοκίνητο για να κατέβω. Εν τω μεταξύ, ο άντρας μου λέει σε αυτός που ήταν στο καράβι: γεννάει η γυναίκα μου, φεύγω κατευθείαν το μευτήριο. Μας βάζουν μπροστά να βγούμε πρώτοι. Και στη διαδρομή από τη Ραφίνα για το μευτήριο να κάνω όχο και πώς έγινε, και να λέω στον άντρα μου, ξέρεις, ασυναίσθητα. Αυτό ήταν ένα 7, δηλαδή με άριστα το 10, το πιο δυνατό, πόσο πονούσα. Δηλαδή εμένα ο πόνος μου ήταν στο 7-8. Τέλος πάντων ήρεμω πιο καλά. Πάμε στο μευτήριο. Ο άντρας μου είχε και τα 2 σκυλιά. Θα έπρεπε να πάει στο πατρικό του να αφήσει τα σκυλιά και να γυρίσει σε μένα. Βασικά μου είχε πει, ρε παιδάκι μου, η μέα, μόλις φτάσεις παίρνα από εδώ, θα έχω σχολάσει βέβαια, να σε δούμε, να δω πώς πας και θα ξαναφύγεις και θα έρθεις Τετάρτη να γεννήσουμε. Με αφήνει ο άντρας μου στο μευτήριο, περίμενε έξω στο αμάξι με τα 2 τα σκυλιά να με πάρει μετά να πάμε στο σπίτι.
Με ελέγχει η γιατρός μου, μου λέει ή κάνεις εισαγωγή τώρα ή έρχεσαι σε 2 ώρες ουρλιάζοντας. Και κάναμε εισαγωγή, όχι κάναμε εισαγωγή, λέω ας κάνουμε εισαγωγή ρε παιδάκι μου, τι τώρα, τι σε 2 ώρες θα ξαναέρθω. Ήταν και μακριά το σπίτι μου. Ευτυχώς είχα αυτή την άγια γυναίκα, παίρνει τηλέφωνο τον άντρα μου, εμείς ήμασταν κάτω, δεν είχε σήμα το τηλέφωνο μου, παίρνει τηλέφωνο τον άντρα μου και του λέει παίρνεις τα σκυλιά, τα πας στο σπίτι, φέρνεις τα χαρτιά της γυναίκας σου, η γυναίκα σου γεννάει. Και το κλείνει. Και λέει τι έκανα! Τον ξαναπαίρνει τηλέφωνο. Και του λέει μην τρέξεις, μην πανικοβληθείς, τίποτα, είναι όλα καλά, έχεις άπειρο χρόνο, προλαβαίνεις να πας σπίτι και να γυρίσεις, απλά θα κρατήσω τη Φλόρα μέσα, μην έρθει ξανά σε 2 ώρες. Γεννάει. Εγκεφαλικό ο άντρας μου. Είχε αγχωθεί η ψυχούλα, γιατί έπρεπε να πάει στα Λιώσια και να γυρίσει και ξέρεις, θα παίρνει καμιά ωρίτσα. Και βασικά πιο πολύ αγχωνόταν που με άφησε μόνη μου να με δούνε και να έκανε γενικά που με άφηνε μόνη μου. Αυτό του στοίχησε πάρα πολύ, ότι με άφησε μόνη μου. Τέλος πάντων αλλάζω ρούχα. Εγώ με πάνε στους θαλάμους που είναι πριν τη γέννα μέχρι να έρθει σε διαστολή και αυτά. Μου κάνουν επισκληρίδιο. Εγώ είχα διαστολή 2. Είχα συσπάσεις κανονικά, γεννούσα. Η μήτρα μου έκανε full συσπάσεις. Εν τω μεταξύ, εγώ νόμιζα ότι θα κάναμε πρόκληση. Γιατί είχαμε συζητήσει αυτό το πράγμα, ότι θα μπω με πρόκληση να γεννήσω λόγω των θεμάτων υγείας που έχω. Και έρχεται η μέα μου και μου λέει: τώρα θα κάνεις επισκληρίδιο και θα σου σπάσουμε τα νερά. Γιατί εφόσον γεννάς, ξέρεις, να το πάμε λίγο πιο γρήγορα, μην ζοριστεί πολύ ο μικρός μέσα. Γιατί είχα μείνει και χωρίς την ινσουλίνη, φοβόντουσαν και το ζάχαρο, φοβόντουσαν και την πίεσή μου, δηλαδή δεν ήταν να μείνω εγώ πολύ με υψηλή πίεση. Και της λέω, κάτσε ρε φίλε, περίμενε, πρόκληση δεν είπαμε θα κάνουμε, δεν μου είπες θα μου δώσεις αυτό, μετά θα βάλουμε έναν ωρό, μετά θα κάνουμε, θα μου σπάσει τα νερά και μετά θα γεννήσω. Και μου λέει, κορίτσι μου, είσαι χαζή. Και μου λέει, κορίτσι μου, είσαι χαζή. Λέω, γιατί? Τι πρόκληση να σου κάνω, γεννάς από μόνη σου, δεν χρειάζεται να σου κάνω πρόκληση. Σοκ. Δεν είχα διαπιστώσει ότι όντως γεννούσε. Έρχεται η αναισθησιολόγος, μου κάνει την επισκληρίδιο. Είχε έρθει ο άντρας μου. Ο άντρας μου, η μοναδική φορά που με άκουσε να φωνάζω ότι πονάω, ήταν όταν μου κάνανε επισκληρίδιο. Παιδιά, πόνεσα πάρα πολύ. Προσπάθησε η γυναίκα 2-3 φορές να μου βάλει επισκληρίδιο. Δεν μπορούσε. Τελικά με ξάπλωσε και μου έβαλε επισκληρίδιο. Καλά, ευτυχώς είχα τη μέρα μου, ξέρεις, με αγκάλιαζε, με χάιδευε, με είχε αγκαλιά την ώρα που μου έκανε επισκληρίδιο, πονούσα πάρα πολύ, το καταλάβαινε, προσπαθούσε να με κρατήσει ήρεμη. Γενικά χαίρομαι που είχα ιδιωτική μέα μαζί με τη γυναικολόγο μου, γιατί δεν έμεινα ποτέ μόνη μου στο δωμάτιο ή κάθε φορά που έφευγε για να μας αφήσει εμάς τους δύο, εμένα και τον άντρα μου, ξέρεις, να είμαστε πιο ήρεμοι, να μην, ξέρεις, είναι πάνω από τα κεφάλια μας συνέχεια. Ήταν η καλύτερη εμπειρία. Οι μέες από το μευτήριο ερχόντουσαν μόνο να μου πάρουν πίεση, τίποτα άλλο. Ξέρεις, αυτή τη διαδικασία και να μου φέρουν, να ξέρεις, κανένα φάρμακο να πάρω. Θυμάμαι, με είχαν ρωτήσει για τα φάρμακα της πίεσης, το ζάχαρο ερχόντουσαν και το έλεγχαν, δηλαδή αυτά τα κάνανε αυτές, αλλά όλα τα υπόλοιπα ήταν η μέα μου. Μου κάνανε επισκληρίδιο, ξαπλώνω, είχα όλο και πιο έντονες συσπάσεις, μου σπάσανε τα νερά. Γενικά, η αναμονή ήταν περίπου από τις 3 η ώρα το μεσημέρι και εγώ γέννησα 6 η ώρα το πρωί, 6:05. Δεν πονούσα καθόλου. Είχα
όλο αυτό το χρόνο ήμουνα απόλυτα χαλαρή. Γενικά με βοήθησε πολύ και η γυναίκα και ο άντρας μου. Είχα και την τηλεόραση μου, ξέρεις, εγώ... το πιο αστείο δεν σας το είπα. Μου κάνουν εισαγωγή, τέλος πάντων παίρνουμε και τους δικούς μου, τους ενημερώνουμε ότι γεννά. Φεύγουν αυτοί με το απογευματινό καράβι, που θα έφευγα εγώ και το καράβι χάλασε. Είχε κοπανίσει στην προβλήτα, εκεί στο λιμάνι, και έμεινε κινητοποιημένο. Και με αυτό θα έφευγα εγώ που είχα συσπάσει. Και τους βάλανε να ταξιδέψουν με ένα καράβι 1 η ώρα το βράδυ και φτάσανε στην Αθήνα 5:30 ώρα το πρωί. Και εγώ 6 ώρα γέννησα. Πώς σας φάνηκε αυτό? Τέλειο, ότι υπήρχε περίπτωση να γεννήσω στο καράβι ή εσύ εγκλωβισμένη στο νησί. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το πιο τραγικό που χάλασε το καράβι εκείνη την ημέρα και το συγκεκριμένο. Και ευτυχώς άλλαξα τελευταία στιγμή τα εισιτήρια. Εκεί που περνούσε η ώρα είχε πάει έτσι απόγευμα, είχαμε πάει διαστολή 3, το μωρό, ο τράχυλος ήταν έτοιμος, το μωρό ήταν σε πολύ καλή θέση, δεν προχωράγε. Πήγε 6 ώρα το απόγευμα, στα ίδια. Ευτυχώς ούτε ο μικρός ούτε εγώ ανέβαζα πίεση, γενικά εκείνη την ημέρα δεν ανέβασα καθόλου πίεση και δεν είχε ανέβει ούτε το ζάχαρο καθόλου. Σαν να με αγαπούσε λίγο ο Θεός μετά από όλα αυτά που τράβηξα. Ρωτάω την γυναικολόγο μου, την μέα μου, πότε πιστεύεις ότι λες ότι πάω για καισαρική? Και μου λέει, κοίτα μου λέει, αν έχει πάει 12 ώρα το βράδυ και εσύ είσαι στα ίδια, τότε ίσως δεν τη γλιτώνουμε την καισαρική. Και εμένα εκεί μου κόπηκαν λίγο τα πόδια. Γιατί είχα σπασμένα νερά, όχι τίποτα άλλο. Είχα σπασμένα νερά και λέω τώρα πρέπει να κινηθούμε σε γρήγορες τροχές, δεν ξέρω, για να μην πάω για καισαρική. Ήθελα να αποφύγω την καισαρική. Όχι για κάτι, αν χρειαζόταν και ήταν απαραίτητο, ναι θα την έκανα, απλά θεωρώ, όχι, ήθελα σαν στόχο να ζήσω την εμπειρία του φυσιολογικού τοκετού. Περνάνε οι ώρες, εγώ ήμουν πολύ χαλαρή, η μάνα μου έκλαιγε, είχε αγχωθεί πάρα πολύ, φοβόταν, ξέρεις, επειδή δεν ήταν μαζί μου ή δεν ήταν εκεί απ' έξω να περιμένει, είχε στεναχωρηθεί, είχε φαρμακοθεί πάρα πολύ, είχα στεναχωρηθεί για τη μαμά μου πάρα πολύ. Την αγαπώ πάρα πολύ και την ήθελα πάρα πολύ δίπλα μου. Ήρθε όμως πριν γεννήσω. Βασικά όταν ήρθε γέννησα. Τους περίμενα πάρα πολύ και τον μπαμπά μου και τη μαμά μου. Περνάνε οι ώρες, πάει 9, 10, εγώ χαλαρή, έβλεπα MasterChef. Το μόνο πρόβλημα που είχα ήταν ότι πεινούσα πάρα πολύ. Πήγα νηστική μετά από 2 μέρες εφιαλτικές και δεν είχα φάει. Και δεν μου δίνουν να φάω και μου φέρανε κάτι ζελεδάκια, έφαγα 3-4 ζελεδάκια. Για μια στιγμή φώναξε και η γυναικολόγος μου γιατί της είπε να μου φέρουν κάτι να φάω, ένα τοστάκι κάτι, για να μην μου πέσει το ζάχαρο, δεν θέλουμε εκεί υπογλυκαιμία. Μετά περνούσαν οι ώρες, πήγε 11 η ώρα, ήρθε με ελέγχη η μέρα μου. Τίποτα. Δεν κάναμε βήμα. Ο μικρός είχε σφινώσει κεφάλι χέρι μαζί και δεν προχωρούσε η κατάσταση καθόλου. Ήταν στο ίδιο σημείο όλες αυτές τις ώρες. Από τις 3 το μεσημέρι μέχρι τις 12 το βράδυ με σπασμένο νερά. Έρχεται η γυναικολόγος μου να με δει, ήταν και η μέρα μου εκεί στο δωμάτιο. Της λέει, μάλλον λέει, δεν τη γλιτώνουν την καισαρική, δεν έχει προχωρήσει καθόλου μέχρι τώρα. Και της λέει η γυναικολόγος μου, πόσο τσακάλι είναι αυτή η γυναίκα, πόσο τσακάλι είναι αυτή η γυναίκα. Άκου να σου πω, η γέννα θέλει χρόνο. Δεν γεννάμε τώρα, μέσα σε 2 ώρες, είναι το πρώτο της παιδί, θέλει χρόνο. Και μένω έτσι. Τέλος πάντων, μου αναπληρώναν τις δόσεις της επισκληριδίου, γιατί πονούσα, είχα συσπάσει.
Τέλος πάντων φεύγουνε, να μας αφήσουν να ξεκουραστούμε, κοιμόταν και ο άντρας μου, κοιμόμουν και εγώ. Οι γονείς μου έρχονται κατά τις 5:30 ώρα, 5 η ώρα το πρωί ήταν, τι ώρα ήταν. Πήγαινε ο άντρας μου, τους βλέπει, ήταν έξω στο σαλόνι, έρχεται μέσα ο άντρας μου, εγώ κοιμόμουν. Εν τω μεταξύ, μάνα μου τρομοκρατημένη, τι κάνει το παιδάκι μου, πονάει, πώς είναι. Όχι, λέει, χαλαρά είναι, βλέπει Masterchef, φαράζει, κοιμάται. Δεν το πίστευε η μάνα μου με τίποτα. Έρχεται η μαμά μου, δεν μπαίνει μέσα, με περιμένει να παίξω. Με ενημερώνει ο άντρας μου, είδε τους γονείς μου, είναι απ' έξω, όλα καλά. Δεν περνάνε 10 λεπτά. Ξαφνικά λέω στον άντρα μου, τρέξε, τρέξε, τι παιδί μου, μου λέει κοιμόταν. Φώναξε την Ευαγγελία, να της έχω στείλει μηνύματα στο Viber, να προσπαθώ να την πάρω τηλέφωνο. Τρέξε φέρτηνε, πονάω πολύ, πονάω πάρα πολύ, τρέξε να μου βάλει επισκληρίδιο. Ξέρεις, γιατί κάθε 3-4, δεν θυμάμαι πόσες ώρες όταν, ένιωθα, ξεκινούσα να νιώθω τους πόνους και ερχόταν και μου έβαζε φάρμακο. Τρέξε, πονάω πάρα πολύ εδώ, κάτι με ενοχλεί εδώ κάτω. Στη λεκάνη μου, στα κόκαλα της λεκάνης μου. Τρέχει ο Διονύσης ο άντρας μου να βρει την Ευαγγελία, έρχεται η Ευαγγελία, λέει να σε ελέγξω. Δεν θέλω, της λέω, να με ελέγξεις, πονάω πολύ, βάλε μου φάρμακο. Μου λέει δεν μπορώ να σου βάλω φάρμακο, δεν ξέρω σε τι βρίσκεσαι και γιατί πονάς. Τέλος πάντων με ελέγχει και λέει ξεπίσμωσε ο μάγκας. Και τι λέω, προχωρήσαμε. Και μου λέει γεννάς. Η τελευταία φορά που με είχε δει ήταν κατά τις 4:30 ώρα το πρωί. Και δεν είχαμε καμία εξέλιξη. Ήμασταν ακόμα διαστολή 2, 3 και για το μωρό στο ίδιο σημείο. Και λέει έχεις 10. Τι 10 ρε της λέω. Γεννάς μου λέει. Πήγα μέσα δεν ξέρω σε μια ώρα επειδή ήρθαν οι δικοί μου. Επειδή ήρθαν οι δικοί μου, η μαμά μου ένιωσα ασφάλεια έτοιμη, δεν ξέρω. Και πήγα από το 3 στο 10. Δεν ξέρω πώς έγινε. Εν τω μεταξύ μου είχαν πει ότι αν φτάσεις στο 5 και μετά το 5 στο 10 πας πολύ γρήγορα. Και πήγα 3 με 10 μέσα σε μια ώρα. Μισή ώρα ήταν, μία ώρα ήταν, δεν θυμάμαι πόση ώρα ήταν. Και λέω αποκλείεται. Μου λέει έλα πάμε, λέει τώρα θα σμπρώξουμε. Παιδιά, κάνω ένα σμπρώξιμο, 2. Στο 3ο με παίρνουν και με πάνε στο χειρουργείο, στην αίθουσα που γεννάνε. Μου λέει τώρα θα σμπρώξει 2 φορές και αυτό ήτανε. Εν τω μεταξύ, αυτό που μου άρεσε πάρα πολύ ήταν ότι ο άντρας μου... Συγγνώμη για το διάλειμμα. Αυτό που μου άρεσε πιο πολύ απ' όλα ήταν ότι ο άντρας μου από την αρχή ήταν εκεί, ήταν μπροστά με τη γιατρίνα, τα είδε όλα, από την αρχή που ξεκινήσαμε να σμπρώχνουμε, τα πάντα όλα. Ήτανε όχι πίσω στο κεφάλι μου ή δίπλα μου, ήτανε μπροστά. Και σκέψου ήταν αυτός που είδε πρώτη φορά τα μαλλιά του μωρού. Γενικά τα είδε όλα από αυτός πρώτη φορά. Όταν ξεκίνησα να σμπρώχνω και φάνηκε το κεφαλάκι του μωρού, λέει πίτικος, πίτικος, πίτικος. Τα είδε όλα, γι' αυτό δεν κοίταξε, νόμιζε ότι θα ήταν τραυματική εμπειρία, αλλά τελικά του άρεσε πάρα πολύ όλο αυτό που έζησε εκεί. Και όταν πήγαμε στην αίθουσα του κετού, πάλι ήταν η γυναικολόγος μου, η μέα μου και ο άντρας μου. Και τα είδε όλα κι αυτός, δηλαδή ότι όπως βοηθούσε η μέα μου, βοηθούσε και ο άντρας μου. Και όταν έβγαινε το μωρό, είπε η γυναικολόγος μου στον άντρα μου πιάστον και τον έπιασε και τον έβαλε πάνω μου. Μετά στην αίθουσα του κετού ήταν 2 σμπροξίματα όντως, στην κυριολεξία. Μία και τη δεύτερη βγήκε και το χέρι και το κεφάλι μαζί, σαν Σούπερμαν βγήκε. Γι' αυτό και έχει σφινώσει τόσο πολύ το παιδάκι μου. Και βγήκε αμέσως. Εγώ δεν χρειάστηκα ούτε κράματα, ούτε με κόψανε, τίποτα. Ήταν μια πολύ φυσιολογική γέννα, μου άρεσε πάρα πολύ όλο αυτό. Σκεφτείτε, γέννησα και έλεγα στον άντρα μου θέλω δεύτερο.
Μόλις είχα γεννήσει και θέλω δεύτερο. Μου άρεσε πάρα πολύ σαν εμπειρία και δεν ένιωθα και τόσο πόνο. Δηλαδή ήταν σαν τις πρώτες ημέρες σαν να μου είχε έρθει απλά περίοδος. Ο άντρας μου τον έδωσε, τον είχε για λίγο πάνω μου. Τον πήραν όμως βέβαια γιατί είχε μείνει και πολλή ώρα χωρίς οξυγόνο. Παρουσίαζε και μια δύσπνοια και αυτά. Και θα μου τον κρατούσαν κιόλας μια ημέρα σίγουρα για παρακολούθηση να μην του έπεφτε το ζάχαρο, μην έκανε υπογλυκαιμίες. Ήταν η ομορφότερη εμπειρία της ζωής μου. Δεν την περίμενα έτσι. Έκανα άλλες 20 γένες. Μακάρι το κράτος να στήριζε τις μανάδες, να τις στήριζε. Ξέρεις τι, αντί να δηλαδή να σου πω κάτι. Έκανε τώρα τις δαντάδες γειτονιάς και δίνει 500 ευρώ τώρα στη γιαγιά, υποτίθεται για να σου κρατήσει το παιδί. Γιατί αυτά τα 500 ευρώ δεν τα δίνει στη μάνα, να καθίσει στο σπίτι της μέχρι να πάει το παιδί 3 χρονών, ρε φίλε. Γιατί να πάει να δουλέψει, να καθίσει η μάνα της να μεγαλώσει το παιδί και να τελειώσει η υπόθεση. Μέχρι 2 χρονών που θα πάει σχολείο. Αντί να πάρει η γιαγιά αυτά τα 500 ευρώ, δώσα στις ελληνικές οικογένειες. Δώστα. Έχουμε ανάγκη. Έχουμε ανάγκη και τα 500 ευρώ είναι λίγα. Είναι λίγα. Πραγματικά. Δεν το συζητώ αυτό το πράγμα και δεν το διαπραγματεύομαι. Ή αυτό το επίδομα, τα 500 ευρώ, το θεωρώ γελίο, πραγματικά γελίο. Αντί να βοηθήσει τη μάνα να καθίσει στο σπίτι λίγο παραπάνω, να βοηθήσει τη γριά να έρθει να σου κρατήσει το παιδί. Τέλος πάντων. Είναι ό,τι καλύτερο. Μακάρι να έχετε την εμπειρία γέννας μου όλοι. Μακάρι να έχετε τέτοιους ανθρώπους δίπλα σας. Και τελικά ίσως δεν ήμουν εγώ έτοιμη να γεννήσω στις 5:30 το πρωί. Απλά ήμουν έτοιμη να γεννήσω όταν ήρθαν οι γονείς μου. Πραγματικά άκουσα ένα σωρό χαζαμάρες. Ότι θέλει γυναικολόγος να μου πάρει το παιδί νωρίτερα. Ότι κάνουν λάθος. Ότι έχω στριτηρίτιδα, δεν γεννάω. Ένα σωρό. Άστο. Δεν θέλω να πω για αυτά τα θέματα. Λοιπόν, και κλείνουμε εδώ αυτό το βίντεο. Μην φοβάστε τη γέννα. Τα σώματά μας είναι σχεδιασμένα έτσι ώστε να γεννάνε από μόνα τους. Εγώ πίστεψα στον εαυτό μου. Ήμουνα full τρομοκρατημένη. Όμως είχα έναν σύντροφο που δεν έφυγε από το πλάι μου. Ούτε οι γονείς μου, ούτε κανένας. Και εμπιστευτείτε τα χέρια σας στο Θεό και σε εσάς. Πραγματικά. Δεν είναι όλες οι γέννες έτσι. Όμως, είμαστε προορισμένοι να το κάνουμε αυτό. Αυτό ήταν το story time της γέννας μου. Ελπίζω να σας άρεσε πάρα πολύ. Γιατί εμένα μου άρεσε. Νομίζω ότι είναι το αγαπημένο μου βίντεο από όλα. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε ένα subscribe και ένα like. Για να έρθουν και άλλα βίντεο. Σας ευχαριστώ που με στηρίζετε. Να είστε καλά. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.